Η πρωτοβουλία είναι εδώ. Η πρωτοβουλία είναι παντού. Η πρωτοβουλία ενώνει τις τοπικές κοινωνίες και στέλνει το μήνυμα σε όλα τα διαμερίσματα. Στις 18 Μαΐου αλλάζουμε σελίδα και επιλέγουμε πρωτοβουλία ανατροπής, αλληλεγγύης και ελπίδας για τον τόπο μας. Την Κυριακή ψηφίζουμε πρωτοβουλία αλληλεγγύων πολιτών για την ανατροπή στο Δήμο Κορινθίων. Παλεύουμε για να φέρουμε το καινούριο στο Δήμο με τον υποψήφιο δήμαρχο Παναγιώτη Ψιλογιαννόπουλο. Το πεδίο βολής και άλλα δημόσια ακίνητα πέρασαν στην ιδιοκτησία του ΑΙΠΕΔ χωρίς να ανοίξει μύτη. Σιωπηλά, αθόρυβα και συνενετικά, τα καλά παιδιά με τις λαμπρές ιδέες αποδέχτηκαν με αυτοδιοικητικές τιμές την αποστέρηση του Δήμου από πολύτιμους πόρους. Πόρους που οδεύουν προς πώληση ή ενοικίαση προκειμένου να εξοφλούνται ψίχουλα από το δημόσιο χρέος. Οι παραλίες και ο Αιγιαλός παραχωρούνται στην ανεξέλεκτη νομή και την εκμετάλλευση ξενοδόχων και άλλων αναπτυξιακών δυνάμεων. Εμείς οι πολλοί θα συνταχθούμε σαν φραγμένες γάτες με ένα τέτοιο τζόγο. Η πρωτοβουλία είναι εδώ. Η πρωτοβουλία είναι παντού. Η πρωτοβουλία ενώνει τις τοπικές κοινωνίες και στέλνει το μήνυμα σε όλα τα διαμερίσματα. Στις 18 Μαΐου αλλάζουμε σελίδα και επιλέγουμε πρωτοβουλία ανατροπής, αλληλεγγύης και ελπίδας για τον τόπο μας. Την Κυριακή ψηφίζουμε πρωτοβουλία αλληλεγγύων πολιτών για την ανατροπή στο Δήμο Κορινθίων. Παλεύουμε για να φέρουμε το καινούριο στο Δήμο με τον υποψήφιο δήμαρχο Παναγιώτη Ψιλογιαννόπουλο. Φίλοι και φίλες των άλλων περιοχών του Δήμου μας, νιώθω ιδιαίτερη τιμή και χαρά που κλήθηκα να απευθύνω ένα χαιρετισμό στην κεντρική εκδήλωση της Πρωτοβουλίας Αλληλεγγύων Πολιτών και του υποψήφιου δημάρχου Παναγιώτη Ψιλογιαννόπουλου. Είναι ιδιαίτερο το συναίσθημα να νιώθεις ότι είσαι ανάμεσα σε φίλους, συναγωνιστές που έχουν κοινούς αγώνες και μοιράζονται τις ίδιες ανησυχίες για το μέλλον του τόπου μας. Έτσι λοιπόν σήμερα περισσότερο παραποτέ επιβάλλεται να αλλάξει και η πολιτική και οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι που υπηρετούν αυτή την πολιτική. Να τελειώνουμε με το παρελθόν και τις πολιτικές που έριξαν τη χώρα στον γκρεμό. Η αλλαγή ξεκινά από τα κάτω, ξεκινά από εδώ. Σήμερα οι πολίτες έχουν μια άλλη επιλογή. Μια επιλογή και άλλης πολιτικής και άλλου προσώπου. Επιλογή που εκφράζεται στην πρωτοβουλία αλληλεγγύων πολιτών για την ανατροπή στο Δήμο και στο πρόσωπο του Παναγιώτη Ψιλογιαννόπουλου. Άλλη επιλογή, επειδή η πρωτοβουλία εστιάζει σε πολιτικές που έχουν στο επίκεντρο τον άνθρωπο. Είναι ιεραρχημένες στη βάση της κοινωνικής και βιώσιμης ανάπτυξης, στη βάση της συμμετοχικής και διαφανούς διαχείρισης των κοινών. Άλλη επιλογή στο πρόσωπο, επειδή ο Παναγιώτης Ψιλογιαννόπουλος έχει μια διαρκή παρουσία τόσο στην τοπική πολιτική όσο και στα κοινά, με ιδιαίτερο ήθος και ιδιαίτερο ύφος. Πρόσωπο που φέρει μια μακρά, συνεπή, ακέραια διαδρομή που την χαρακτηρίζει η συνέπεια, η εντιμότητα, η ικανότητα και η αποτελεσματικότητα. Πρόσωπο που δεν έκανε την πολιτική επάγγελμα, ούτε επάγγελμα από την πολιτική. Αγαπητοί φίλοι, η πρωτοβουλία δίνει την διέξοδο και την ελπίδα με την δική της πρόταση, που αγκαλιάζει την κοινωνία και αγκαλιάζεται από την κοινωνία. Η πρωτοβουλία και ο Παναγιώτης Ψιλογιαννόπουλος έχουν όλες τις προϋποθέσεις να υπηρετήσουν αυτό το στόχο και αυτή την πολιτική. Στις εκλογές της Κυριακής κρίνεται αν ο κύκλος του παρελθόντος θα κλείσει και αν ο κύκλος του μέλλοντος θα ανοίξει. Στις εκλογές της Κυριακής όλοι μαζί να δώσουμε την κρίσιμη μάχη για να βγει ο τόπος μας στο πολιτικό και κοινωνικό ξέφωτο. Όλοι μαζί για την ανατροπή και την αλληλεγγύη, για να δώσουμε ελπίδα στο Δήμο και τους συνδημότες μας. Όλοι και όλες μαζί με την πρωτοβουλία και τον Παναγιώτη Ψιλογιαννόπουλο. Σας ευχαριστώ πολύ και με την νίκη. Φίλοι και φίλες της πρωτοβουλίας για την ανατροπή στο Δήμο Κορινθίων, δημότες, δημότισσες της Κορίνθου, πολίτες, πολίτισσες του Δήμου Κορινθίων. Είστε όλοι εδώ, είμαστε όλοι εδώ.
στον τόπο που ζούμε, δουλεύουμε, μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Στον ιστορικό Δήμο, όπου οι νεοφιλελεύθερες πολιτικές, οι επιμονιακές πολιτικές, μας έκαναν όλο και εντονότερα να ζούμε τις δραματικές επιπτώσεις μιας βαθιάς και πολύπλευρης κρίσης. 4 χρόνια επιβίωσης μέσα σε αυτή τη μνημονιακή πραγματικότητα έχουν έρθει τα πάνω κάτω στις ζωές μας. Όλο και περισσότερα τμήματα του πληθυσμού του Δήμου μας βιώνουν τον υποσυντισμό, την πείνα, συμπολίτες μας χάνουν τη δουλειά τους και κάθε προστασία από τα ασφαλιστικά τους ταμεία δεν έχουν κάλυψη σε γιατρούς και φάρμακα. Όλο και περισσότεροι συνδημότες μας νιώθουν να μειώνονται τα εισοδήματά τους, να τους φύγουν το λαιμό οι τράπεζες, πολλές επιχειρήσεις κλείνουν, εκατοντάδες στο Δήμο μας και αφήνουν χιλιάδες ανασφάλιστους στους συμπολίτες μας. Η ανεργία έφτασε στο πρωτόγνωρο νούμερο 5.500 εγγεγραμμένοι άνεργοι στο Δήμο Κορινθίων και από αυτούς μόνο 600, περίπου το 10%, λαμβάνουν επίδομα ανεργίας. Οι νέοι μας, τα παιδιά μας μεταναστεύουν. Διαλύονται εργασιακές σχέσεις, ο κοινωνικός ιστός, οι θεσμοί και ιδιαίτερα αυτή της δημοκρατίας. Εμείς όμως αντιστεκόμαστε. Αντιστεκόμαστε στις πολιτικές που μας οδήγησαν σε αυτή την κατάσταση. Αντιστεκόμαστε στην ιδιωτικοποίηση των κοινωνικών αγαθών και της δημόσιας περιουσίας. Και είναι εδώ δίπλα μας αυτά τα φαινόμενα. Είναι το ΤΑΙΠΕΔ που σήμερα πουλάει αντί πινακίου φακής, το πεδίο Βολής, την περιφερειακή αγορά, το αεροδρόμιο Λεχαίου, τα κτίρια της εφορίας και ο κατάλογος συνεχίζεται σε όλο τον νομό. Στόχος μας είναι η συμμετοχή των πολιτών στην καθημερινή πολιτική και διαχείριση, να ακουστεί η φωνή των δημοτών, να συμμετέχουν. Μόνο αυτό είναι η εγγύηση, η συμμετοχή για να αλλάξουν τα πράγματα, για να υπάρχει μια άλλη κατάσταση και στον Δήμο. Κανένας δεν διασφαλίζει τίποτα αν οι πολίτες οι ίδιοι δεν συμμετέχουν στις διαδικασίες. Άμεση προτεραιότητα για μας είναι η συγκρότηση συμβουλίων γειτονιάς, τα οποία πρέπει να προχωρήσουν με αναλυτικά προγράμματα αλληλεγγύης και αναγέννησης της γειτονιάς, με λαϊκές συνελεύσεις στις τοπικές κοινότητες και σχεδιασμό προγραμμάτων δράσης για την επίλυση τοπικών θεμάτων, ανοιχτές συνεδριάσεις των Δημοτικών Συμβουλίων και συμμετοχή των πολιτών, δημοσιοποίηση των αποφάσεων στο διαδίκτυο και στον τύπο, διενέργεια τοπικών δημοσιευμάτων για σοβαρά θέματα, για σημαντικά θέματα των κοινωνιών, προώθηση με κάθε τρόπο της συμμετοχής και του συμμετοχικού προϋπολογισμού σε όλη την επικράτεια του Δήμου. Η δολοφονία του Δημάρχου καταργήθηκε. Εμείς θα την επαναφέρουμε, η οποία πρέπει να ανακοινώνεται μέσω προκήρυξης, να καλεί τους κατοίκους σε κατάλληλο χώρο και ώρα, να εκθέτει τα πεπραγμένα της Δημοτικής Αρχής. Την Κυριακή θα δοκιμαστούν οι συνειδήσεις για τον τόπο μας και για το Δήμο Κορινθίων. Οι πολίτες του Δήμου έχουν μια μοναδική ευκαιρία να οδηγήσουν τη συσσωρευμένη ορκή τους σε αποτελεσματική δράση αλλαγής του σταμμένου πολιτικού προσωπικού, του κλειστού κυκλήματος, του κλειστού συστήματος πνευματικού, που χρόνια τώρα εξυπηρετεί τα συμφέροντα συγκεκριμένων ομάδων και υπηρετεί πιστά τις μνημονιακές πολιτικές. Να μετατρέψουν την αγανακτησή τους σε φωνή δημιουργίας, δημοκρατίας και ανατροπής. Αγαπητοί συμπολίτες, αυτό είναι το στίχημα. Στις 18 Μαΐου αλλάζουμε σελίδα και επιλέγουμε πρωτοβουλία ανατροπής, πρωτοβουλία αλληλέγγυων πολιτών και ελπίδα για τον τόπο μας. Την Κυριακή ψηφίζουμε πρωτοβουλία για την ανατροπή στο Δήμο Κορινθίων. Παλεύουμε να φέρουμε το καινούριο στο Δήμο. Αγωνιζόμαστε για το αυτονόητο, για τη διαβούλευση με τον πολίτη, για τη διαφάνεια, για την ορθολογική ανάπτυξη βασισμένη στις ανθρώπινες αξίες της ελευθερίας, της δικαιοσύνης, της συμμετοχής. Χτίζουμε μια καιρή σχέση με την κοινωνία. Διαθέτουμε ομάδες στελεχών που στηρίζουν τη συλλογικότητα, ομάδες ανοιχτές στη συμμετοχή και πρόσωπα που απόκτησαν την εμπειρία μέσα από τους κοινωνικούς αγώνες αλλά και τη συμμετοχή τους στις δομές κοινωνικής αλληλεγγύης που εθελοντικά προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Και θα είναι χρήσιμες και χρήσιμα τα άτομα αυτά και οι εμπειρίες τους
στις νέες και απαιτητικές συνθήκες της νέας εποχής. Είμαστε η μόνη ενεργή παράταξη που γενναία από τα σπλάγνα της καλές ιδέες, προτάσεις και καινοτόμες που βοηθούν την κοινωνία. Η πρωτοβουλία είναι εδώ. Η πρωτοβουλία είναι παντού. Η πρωτοβουλία ενώνει τις τοπικές κοινωνίες και στέλνει το μήνυμα σε όλα τα διαμερίσματα. Στις 18 Μαΐου αλλάζουμε σελίδα και επιλέγουμε πρωτοβουλία ανατροπής, αλληλεγγύης και ελπίδας για τον τόπο μας. Την Κυριακή ψηφίζουμε πρωτοβουλία αλληλέγγυων πολιτών για την ανατροπή στο Δήμο Κορινθίων. Παλεύουμε για να φέρουμε το καινούριο στο Δήμο με τον υποψήφιο δήμαρχο Παναγιώτη Ψιλογιαννόπουλο.